Λοιπόν, γεια σας φίλοι μου. Σήμερα τι θα κάνουμε. Πήρα την έμπνευση από ένα ταγάρι που μου φέρανε και βάλαμε από πάνω μία γούνα και έγινε ένα κόσμημα. Εγώ όμως τώρα δεν θα κάνω ταγάρι, θα κάνω ένα πουγγί με γούνα από πάνω. Όπως ήταν εκείνο, αλλά εμείς θα το κάνουμε σε πουγγί, περπαραγωγή. Λοιπόν, θα χρειαστούμε για όλο αυτό την κατασκευή. Πιστεύω 2,5 τέτοια θα μας πάρει. Έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω αν το βλέπετε στο βίντεο. Είναι δίχρωμο. Κάνει μπλε της νύχτας μαζί με τυρκουάζ, να το πω. Είναι φανταστικό το χρώμα του, φανταστικό. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 3 τέτοια. Θα χρειαστούμε γουνίτσα με το μέτρο. Γουνίτσα. Ένα πάτο 25. Δεν θέλουμε μεγαλύτερο να γίνει, φτάνει εκεί. Ένα φερμουάρ διαχωριζόμενο 30-35 πόντους εκεί. Αυτό είναι 35, καλύτερα να είναι μεγαλύτερο, γιατί έτσι κι αλλιώς μετά θα το κόψουμε όσοι δεν χρειαστούμε. Ένα χερούλι ταχυδρομικό, έτσι, το ίδιο χρώμα. Βελονάκι θα χρειαστούμε. Το νούμερο 3 για να περάσουμε τις τρυπούλες και το νούμερο 4 για να το πλέξουμε. Το 4 είναι πολύ μικρό για αυτό το νήμα, αλλά επειδή εγώ θέλω να στακάρει η τσάντα, γιατί μετά θα τις βάλουμε σκέτη φοδρούλα. Οπότε θέλουμε από μόνη της η τσάντα να στέκεται και να κρατάει και τη γούνα. Οπότε θα το πλέξουμε με 4 νούμερο βελονάκι, έτσι. Η πλέξη που θα κάνουμε λέω να είναι ή απλή, άριχτα γιατί έτσι κι αλλιώς θα βάλουμε τη γούνα, οπότε δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω, ή το πολύ πολύ να κάνουμε μια κανέστρο, έτσι. Οπότε πάμε τώρα να δούμε πώς θα περάσουμε τον πάτο μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Παίρνουμε το βελονάκι μας, το νούμερο 3 και πάμε, σας έχω δείξει πώς περνάμε τον πάτο, αλλά ας το ξανακάνουμε άλλη μια φορά και βάζουμε το βελονάκι. Βλέπετε, επάνω το βελονάκι, κάτω η κλωστούλα μας και τραβάμε με προσοχή να βγει. Η πρώτη σειρά, εδώ που τα λέμε, είναι λίγο ζόρικη, αλλά δεν πειράζει, έτσι. Λοιπόν, προχωράμε το βελονάκι μας μέχρι την επόμενη τρυπούλα. Μαζεύουμε πάλι νήμα από κάτω, το περνάμε από την τρυπούλα και το περνάμε και από εδώ. Τραβάμε πάλι αυτό, φτάνουμε στην επόμενη τρυπούλα, βάζουμε πάλι το βελονάκι, τραβάμε πάνω και το περνάμε από εδώ. Εντάξει, τραβάμε πάλι εδώ, πάμε στην επόμενη τρυπούλα, τραβάμε νήμα από κάτω και το περνάμε πάλι από εδώ. Εντάξει. Αν το κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. Πάμε στην επόμενη τρυπούλα. Βάζουμε το βελονάκι. Τραβάμε νήμα από κάτω. Είναι λίγο. Η πρώτη σειρούλα μας είναι λίγο. Λοιπόν. Και όπως είμαστε εδώ τώρα, το περνάμε μέσα από τη θηλίτσα. Εντάξει. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο λοιπόν τώρα θα μου πάτε γύρω-γύρω και θα ανοίξω μόλις φτάσω εδώ, έτσι. Φτάσαμε στο τέλος. Πέρασαμε και το τελευταίο κρικάκι μας. Πάμε εδώ τώρα που είναι το ζόρικο, γιατί είναι το τελευταίο και πρέπει να περάσουν 2 νήματα. Να το περάσαμε και αυτό. Μόλις φτάσουμε λοιπόν εδώ, κάνουμε ένα άρικτο για να γυρίσουμε την κλωστή μας επάνω, έτσι. Όπως είμαστε λοιπόν τώρα εδώ, με το 3 νούμερο, γιατί δεν θα μας βολεύει να βάλουμε το 4, πάμε κάτω από το σπαγκάκι μας και κάνουμε σε κάθε ένα 2, 1, 2, εντάξει, εκτός από τις γωνίτσες 2 και εδώ, εκεί που κάνει την κουρμπίτσα ο πάτος μας, θα βάλουμε 3 εκεί. Λοιπόν, πάμε και εδώ και κάνουμε τώρα εδώ σε αυτή την κουρμπίτσα, κάνουμε 3, 1, 2, 3 μέσα εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε σε όλες τις κουρμπίτσες. Δηλαδή, εδώ, εδώ και εδώ. Εάν θέλετε, όταν θα παραγγείλετε το kit, μπορώ, έτσι κι αλλιώς δεν θα φαίνεται γιατί αυτό θα γυρίσει προς τα πάνω, στους πάτους να σας βάλω ένα μαρκαδοράκι
να ξέρετε ακριβώς που θα βάλετε τις αυξήσεις. Για τους πιο αρχάριους, γιατί αυτή η τσάντα αποφάσισα εν τέλει να την κάνω όλο άριχτα, παιδιά, για να είναι μια υπέροχη τσάντα, την οποία μπορούμε να κάνουμε όλοι. Όταν λέω όλοι, όλοι όμως. Από τους πιο αρχάριους μέχρι τους πιο προχωρημένους. Θα είναι μία τσάντα για όλους μας. Γιατί και με την κανέστρο ακόμη οι αρχάριοι μπορεί να δυσκολεύονται μια πάνω μια κάτω. Λοιπόν, είπα να την κάνω τελείως απλή, μία υπέροχη τσάντα για όλους μας. Λοιπόν, 2-2-2-2. Πάμε και στην επόμενη γωνίτσα να δούμε λίγο, να την κάνουμε παρέα και μετά θα το τελειώσω μόνη μου. Θα το τελειώσετε κι εσείς. Λοιπόν, από 2. Δεν θα κάνουμε υπερβολικά πολλές αυξήσεις, δηλαδή θα κάνουμε άλλη μία σειρά με αυξήσεις. Δεν θέλω να κάνουμε κι άλλη, γιατί δεν θέλω να είναι υπερβολικά μεγάλο το πουγγί μας. Θέλω να είναι στα κάτω. Έτσι. Βλέπετε. Εκεί. 2-2 σε καθένα μέσα. Οπ, μας έφυγε. Είναι η ωραιότερη ώρα της μέρας. Τώρα, παιδιά, ξημερώνει, να ξέρετε. Άρχισε να φέγγει έξω. Εγώ δεν ξέρω, μ' αρέσει αυτό το πρωινό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πίνουμε εδώ το καφεδάκι μας και με τον Παναγιώτη και πιστεύω να το πίνετε και εσείς παρέα μας. Λοιπόν, πάμε εδώ. 1, 2, 3. Και εδώ από 2 τώρα. Λοιπόν, το ίδιο θα μου κάνετε εδώ, θα μου βάλετε 3 και εδώ θα μου βάλετε άλλα 3. Όλα τα άλλα είναι διπλά. Έτσι. Μόλις φτάσω εδώ, θα ανοίξουμε πάλι, να το συνεχίσουμε παρέα. Έτσι. Φτάσαμε στο τελευταίο σπαγκάκι, περνάμε και εδώ 2 από κάτω. Και επειδή τώρα δεν μας πειράζει, αυτό το κάνουμε με άριχτα, θα το πάμε περιστροφικά, βάζουμε κανονικά το 4 μας τώρα και πάμε εδώ και ξεκινάμε την επόμενη σειρούλα μας. Βάζουμε και ένα ποντοδείκτη αν θέλουμε εδώ για να ξέρουμε, αν και φαίνεται, έτσι, και κάτω να μου το δείτε, φαίνεται το ρουξουνάκι που αφήσαμε. Λοιπόν, και στο σημείο που κάναμε τα 3, πάμε να κάνουμε μία αύξηση. Δηλαδή, η γωνίτσα μας είναι κάπου εδώ, να το βλέπετε που είναι τα 3 εδώ. Λοιπόν, οπότε εδώ βάζουμε 2, πατάμε 2, έτσι, μέσα στην ίδια θηλίτσα, μέσα στην ίδια τρυπούλα. Λοιπόν, πάμε ευθεία. Λοιπόν, μόλις φτάσουμε στην άλλη γωνίτσα, ανοίγω για να σας δείξω που θα μου βάλετε πάλι τα 2, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα και κάνουμε την αύξησή μας πάλι. Λοιπόν, εδώ συνεχίζουμε και κάνουμε αυξησούλα στην άλλη γωνίτσα, εδώ δηλαδή, και αυξησούλα εδώ και μόλις φτάσω εδώ κλείνουμε. Συνεχίζουμε δηλαδή. Φτάστε μου εκεί και ανοίγω. Φτάσαμε στο τέλος. Τι θέλω να μου κάνετε τώρα και να το συνεχίσετε μόνοι σας. Θα μου κάνετε μία σειρά, μόνο μία. Θα βάλετε εδώ ένα ποντοδείκτη να ξέρετε ότι εδώ γυρίζει η σειρούλα. Και θα μου κάνετε μία σειρούλα στην πίσω θηλιά για να γυρίσει ωραία προς τα πάνω η τσαντούλα μας. Μόνο αυτό. Μία σειρά.
που θα μου την κάνετε μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Έτσι. Να το. Να κάνει ένα δοντάκι. Και από εκεί και πέρα θα το πάρετε περιστροφικά μέχρι τους 30 πόντους. Έτσι. Μέχρι τα 30 εκατοστά με τη μεζούρα. Μία σειρούλα χωρίς αυξήσεις, χωρίς τίποτα τώρα στην πίσω θηλιά για να μας γυρίσει. Βλέπετε τι ωραία που γυρίζει. Προς τα επάνω. Και μετά θα μου συνεχίσετε με άρρηκτα κανονικότατα μέχρι τα 30 εκατοστά. Έτσι. Αυτό θέλω, τίποτα άλλο. Και θα ανοίξω μόλις ολοκληρώσουμε όλοι μαζί, και εσείς και εγώ. Θα ανοίξουμε στα 30 εκατοστά, να δούμε μετά, να βάλουμε τη φοδρούλα, να βάλουμε τη γούνα, να βάλουμε το φερμουάράκι μας, να προχωρήσουμε τη τζαντούλα, έτσι. Το πουγγί μας, το οποίο θα γίνει ένα πουγγί καταπληκτικό. Λοιπόν, συνεχίστε και τα λέμε. Λοιπόν, φτάσαμε τη τζαντούλα μας στα 31 εκατοστά. Εγώ τι έκανα? Έκανα άρρηκτα όλη την τζαντούλα, αλλά το έκανα στην πίσω θηλίτσα και βγήκε μια τσαχπινιά. Τώρα και όλα άρρηκτα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, έτσι κι αλλιώς θα μπει η γούνα, όλη της η ομορφιά θα είναι η γούνα της. Δεν μας πειράζει αν είναι στην πίσω θηλιά ή στην κανονική. Λοιπόν, αυτό που θέλω τώρα εγώ είναι να μου κάνετε μία σειρούλα με κανονικά άρρηκτα, εάν αποφασίσετε ότι θέλετε να την κάνετε στην πίσω θηλίτσα, η τελευταία σειρά εδώ θέλω να είναι κανονικά άρρηκτα, έτσι, όχι στην πίσω θηλιά, μία σειρούλα κανονικά άρρηκτα. Λοιπόν. Τελειώσαμε την τζαντούλα μας, πάμε τώρα να μετρήσουμε εδώ. Θα την τεντώσουμε και θα μετρήσουμε εδώ. Είναι 30 εκατοστά. 30 και 30 από πίσω, άρα γύρω γύρω η τζαντούλα μας είναι 60, έτσι. Ωραία. Το ύψος της είπαμε είναι 31. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Το επόμενο μας βήμα. Παίρνουμε την τζόχα. Μετράμε λοιπόν ένα κομμάτι εδώ, βάζουμε εδώ σημαδάκι με το σαπουνάκι μας ή με ένα μαρκαδόριο ή με κάτι και κόβουμε ένα τέτοιο πάτο, έτσι. Από το υπόλοιπο κομμάτι της τσόχας που θα είναι μέσα στο kit, τι θα μου κάνετε? Θα μου μετρήσετε 29,5 στο έτσι, εκεί, 29,5 στο έτσι. Και στο μάκρος θα βάλουμε το 60. Είναι το γύρω-γύρω. Θέλουμε ένα κύλινδρο τώρα για να καταλάβουμε. Λοιπόν, αφού τελειώσουμε αυτό, πάμε εδώ, εκεί και κόβουμε ένα κομμάτι 60 εκατοστά επί 29,5. Ένα παραλληλόγραμμο. Έτσι. Κόψαμε το παραλληλόγραμμο. Πάμε λοιπόν τώρα και τι κάνουμε? Όπως έχουμε, να το παραλληλόγραμμο, το βλέπετε παιδιά, το έχω ράψει εδώ, είναι αυτό το κομμάτι, από εδώ μέχρι εδώ, το παραλληλόγραμμο. Είναι 29,5 επί 60 γύρω γύρω. Τι κάνω πρώτα? Πρώτα ράβω αυτό, εδώ, ενώνω δηλαδή τον κύλινδρο και γίνεται ένας κύλινδρος. Παίρνω μετά τον πάτο που έχω κόψει, το βλέπετε, είναι κομμένο, στις διαστάσεις ακριβώς αυτές. Βλέπετε, λοιπόν, τι κάνω? Πάω λοιπόν και βάζω μια καρφιτσούλα εδώ, μια καρφιτσούλα εκεί και δύο καρφιτσούλες εδώ. Και αρχίζω λοιπόν, αφού είναι μετρημένο ακριβώς, γιατί είναι μετρημένος. Ο πάτος και τα 60 εκατοστά που έχουμε βάλει εδώ είναι μετρημένα, οπότε δεν θα σας δυσκολέψει καθόλου. Εάν ράψετε δηλαδή αυτό, θα σας έρθει ο πάτος ακριβώς με τον κύλινδρο, έτσι. Ράβετε λοιπόν και αυτό γύρω-γύρω και έχουμε έτοιμο το εσωτερικό της τσάντας μας, έτσι. Το καταλάβαμε? Ωραία. Λοιπόν, θα μου κάνετε αυτό και θα ανοίξουμε μετά να δούμε πώς θα συνεχίσουμε στο επόμενο μας βήμα, έτσι. Λοιπόν, τελειώσαμε το εσωτερικό της τσάντας μας, έτσι, να το, είναι έτοιμο. Πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τη γούνα μας για από πάνω. Τι κάνουμε? Κόβουμε ένα κομμάτι ρέλι, φαρδί, το οποίο θα υπάρχει μες στο kit, το οποίο είναι 60 εκατοστά. Παίρνουμε λοιπόν τη γούνα μας, εδώ το έχω ράψει για να το συνεχίσουμε, εδώ θα σας δείξω τι ακριβώς έχω κάνει. Πάμε λοιπόν στη γούνα μας, παίρνουμε τις καρφιτσούλες μας και πάμε. Εδώ που είναι η τσάκιση του ρελιού, το βάζουμε ακριβώς εκεί που τελειώνει η γούνα μας. Και βάζουμε καρφιτσούλες. Εκεί. Εδώ πάλι. Εκεί που τελειώνει η γούνα μας, βάζουμε το ρελάκι μας. Σε όλη τη γουνίτσα μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εδώ. Εκεί.
Βλέπετε πώς το βάζω. Ακριβώς αυτό να πέφτει πάνω στο τέλος της γούνας μας. Εκεί. Όσο είναι το ρελάκι μας, η γούνα βέβαια θα είναι μετρημένη εκεί, έτσι, θα είναι και αυτή 60 εκατοστά, αλλά εγώ σας το δείχνω ακριβώς πώς το κάνουμε. Εκεί. Και εδώ. Ωραία. Λοιπόν, να το τελειώσουμε, να το πάμε μέχρι κάτω. Εδώ λοιπόν τώρα, βάζουμε και ένα στο τέλος. Εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε. Παίρνουμε κλωστούλα και αρχίζουμε να ράβουμε μέσα εδώ. Βλέπετε? Δηλαδή εκεί που τελειώνει, το βλέπετε που τελειώνει εδώ. Ράβουμε ακριβώς από κάτω. Προσεκτικά, προσεκτικά τη γουνίτσα μας. Δηλαδή σε αυτό το σημείο. Σε αυτό. Εκεί. Ακρούλα, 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 ακρούλα. Ράβουμε τη γουνίτσα μας. Ώστε μετά αυτό να μπορεί να διπλώσει. Έτσι. Οπότε το ράβουμε εκεί. Έτσι. Λοιπόν, αφού το ράψουμε λοιπόν, βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο. Το αφήνουμε τώρα αυτό, δεν χρειάζεται. Είμαστε εδώ λοιπόν τώρα, το έχουμε ράψει, έτσι. Και έχουμε φτάσει στο τέλος. Στο τέλος δεν την κόβουμε την κλωστούλα μας, γιατί? Απλώς, να βγάλουμε εδώ λοιπόν. Απλώς τη στερεώνουμε λίγο εδώ. Γιατί θα τη γυρίσουμε τώρα έτσι. Και θα ράψουμε αυτό με αυτό. Για να την κάνουμε κυκλική όπως είναι η τσάντα μας. Λοιπόν, προσεκτικά, προσεκτικά. Εκεί προσπαθούμε τώρα να ράψουμε το ένα κομμάτι με το άλλο. Ωραία. Έτσι κι αλλιώς, από τη μέσα πλευρά η γουνίτσα δεν θα φαίνεται, αλλά εμείς θέλουμε να είναι εντάξει. Εκεί. Και τώρα πάμε να πιάσουμε και τη γουνίτσα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Καλά, καλά. Βλέπετε. Εδώ και εδώ. Καλά, καλά ράβουμε και τη γουνίτσα. Μέχρι κάτω. Ωραία. Μέχρι κάτω τη ράβουμε. Εκεί. Φροντίζουμε το πέλος της να είναι προς τα έξω. Έτσι. Και τη ράβουμε προσεκτικά, προσεκτικά μέχρι κάτω και τη στερεώνουμε. Λοιπόν, ράψε μου τη μέχρι κάτω και ανοίγω να τη δούμε στερεωμένη, να μην σας καθυστερώ, για να τη βάλουμε πάνω στην τζαντούλα μας, έτσι. Λοιπόν, τη ράψαμε τη γουνίτσα μας, τι κάνουμε τώρα? Πάμε και τη φοράμε στην τζαντούλα μας. Τη φορέσαμε. Εκεί, ωραία, ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα και διπλώνουμε το ρελάκι μας, βλέπετε, πάνω εδώ. Και ξεκινάμε πάλι να βάζουμε καρφιτσούλες. Εκεί. Πάμε και από την άλλη μεριά να το τεντώσουμε. Να πάμε και από την άλλη μεριά για να είμαστε οι ίδια. Λοιπόν, πάμε και από εδώ. Πάμε εδώ και βάζουμε καρφιτσούλα. Και αρχίσουμε τώρα να το ρελιάζουμε γύρω γύρω. Δηλαδή, αυτό, εκεί, να το, βλέπετε, γύρω γύρω. Είναι μετρημένο, οπότε μας έρθει ακριβώς, βλέπετε, έρχεται ακριβώς. Εκεί. Το κάναμε από τη μια πλευρά. Πάμε να το κάνουμε και από την άλλη.
να έρθει εδώ πρόσωπο η γουνίτσα μας. Θα γίνει μία τσάντα υπέροχη. Και θα την έχουμε φτιάξει ολομόναχη. Λοιπόν, τι βάλαμε πάνω τη γούνα μας. Έτσι, μάτι. Τη βλέπετε και ακόμη δεν έχει στηθεί η τσάντα μας. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα τη βελονίτσα μας και αρχίζουμε προσεκτικά που είναι η αρχή μας από εδώ να ράβουμε. Πού είναι η αρχή, παιδιά, να την βρούμε. Όπα, εδώ δεν είναι, εδώ δεν είναι. Ωραία, την έχουμε ράψει τόσο ωραία που δεν φαίνεται κιόλας. Εδώ είναι. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα και αρχίζουμε να ράβουμε το ρελάκι πάνω στην τσάντα πολύ προσεκτικά με πίσω βελονίτσα. Δηλαδή, προς τα πίσω και προς τα εμπρός. Προς τα πίσω και προς τα εμπρός. Τώρα, αν δεν σας βολεύει έτσι και θέλετε να κάνετε με άλλη βελονιά, κανένα πρόβλημα. Έτσι, αρκεί να μου στερεώσετε εδώ καλά τη γούνα με το ρελάκι της πάνω στην τζαντούλα μας, έτσι. Εκεί. Κοντά οι βελονίτσες να μην είναι πολύ μακριά για να είναι πιο σταθερή γούνα, έτσι. Αν και θα μπει μετά από μέσα η επένδυσή της και δεν θα έχει κανένα πρόβλημα, έτσι. Εκεί. Ωραία. Γύρω και φτάνω εγώ στην άλλη άκρη, έτσι. Λοιπόν, ράψαμε τη γουνίτσα μας γύρω, βλέπετε. Νάτι, έχει γίνει φανταστική. Και πού να μπει μέσα και η τσόχα να στηθεί, θα είναι υπέροχη. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό στην άκρη. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το φερμουάρ που θα κλείνει από πάνω. Στο φερμουάρ τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε 2 κομματάκια, θα βάλουμε 31 γαϊτανάκια, 30 άριχτα, 30 είναι εδώ. Και θα κάνουμε 3 σιρούλες, 30 άριχτα και θα κάνουμε 3 σιρούλες. Άλλα 30 άριχτα από εδώ, άλλες 3 σιρούλες. Έτσι, 2 κομματάκια. Ένα κομματάκι από εδώ και ένα κομματάκι από εκεί. Θα σας το έχω και από κάτω με link γιατί το έχουμε ξαναφτιάξει. Λοιπόν, και μετά βάζουμε το φερμουαράκι μας, το βλέπετε, από την κάτω πλευρά και το ράβουμε. Ώστε να φαίνεται μόνο εδώ, το κλείσιμό του. Από τη μια πλευρά εγώ, για θέμα να το κάνουμε πιο γρήγορα στο βίντεο, το έχω ήδη ράψει. Από την άλλη θα το ράψουμε παρέα. Προσεκτικά. Εκεί. Να το γυρίσουμε να είμαστε σίγουροι από εδώ καλύτερα. Να ράβουμε από την καλή πλευρά για να βλέπουμε που πάμε. Εκεί. Λοιπόν. Εδώ και μπροστά. Πίσω και μπροστά. Πίσω, βλέπετε, και μπροστά. Μέχρι το τέλος, να το ράψουμε και αυτό. Εκεί. Θα μου το ράψετε μέχρι εδώ. Έτσι. Και ανοίγω μετά για να το βάλουμε πάνω και το φερμουαράκι μας. Το ράψαμε το φερμουαράκι μας, να το, έτσι. Τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε την τζόχα μας για να το έχουμε έτοιμο το εσωτερικό της τσάντας όταν θα το βάλουμε, έτσι. Παίρνουμε την τζόχα μας, ερχόμαστε εδώ και βλέπετε, κεντράρουμε αυτό και βάζουμε καρφιτσούλες εδώ. Μας είναι πολύ εύκολο να ράψουμε αυτό πάνω στην τζόχα, έτσι. Ώστε μπαίνοντας μετά η τσόχα μέσα στην τσάντα και ράβοντας την εδώ, έχουμε τελειώσει. Δεν έχουμε τίποτα άλλο πλέον να κάνουμε. Το έχουμε όλο το εσωτερικό της τσάντας έτοιμο. Το βλέπετε. Λοιπόν, εδώ. Εκεί. Πάμε από την άλλη μεριά. Σωστά, να μην μας ξεφύγει. Πάμε εδώ και εκεί. Το βλέπετε, να είναι ακριβώς η τσόχα μας ίσια. Και ράβουμε και βάζουμε καρφιτσούλες ακριβώς το ίδιο ύψος.
Γιατί το φερμουάρ είναι διαχωριζόμενο, σας το έχω ξαναεξηγήσει, αλλά θα σας το εξηγήσω άλλη μια φορά τώρα. Εκεί. Νομίζω ότι φαίνεται στο βίντεο αυτό που κάνω τώρα. Εκεί. Λοιπόν. Ωραία. Τι κάνουμε τώρα? Έτσι, το βλέπετε τι ωραία που ήρθε το φερμουάρ. Ανοίγουμε το φερμουάρ, το οποίο είναι διαχωριζόμενο. Το βγάζουμε. Άμα βγει, περιμένετε να βγει. Όπα, να το. Και τώρα μπορούμε με άνεση, το βλέπετε, να ράψουμε το φερμουάρ. Οπότε πάμε τώρα εδώ και μουράβετε προσεκτικά από εδώ, έτσι, πίσω βελονίτσα, μέχρι εδώ και από την άλλη πλευρά, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, εδώ πίσω βελονίτσα, εδώ, μέχρι εδώ. Έτσι, λοιπόν, ράψτε μου τα δύο φερμουαράκια και από εδώ και από εκεί και ανοίγω μετά να βάλουμε αυτό μέσα στην τσάντα για να τελειώσουμε. Δεν έχει, πλέον τελειώσαμε σχεδόν, έτσι. Βλέπετε τι ωραίο που είναι. Γι' αυτό πάντα εγώ όταν φτιάχνουμε φερμουάρ χρησιμοποιώ διαχωριζόμενο, ώστε να μου δίνει χέρι, να μην με ενοχλεί εδώ, να ανοίγει. Οπότε να μπορώ να το ράψω άνετα. Μετά αυτό θα το ενώσουμε και ή θα το στερεώσουμε εδώ και θα το κόψουμε ή θα το βάλουμε μέσα που δεν ενοχλεί καθόλου. Έτσι. Λοιπόν, ράψτε μου αυτό και ανοίγω για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε ότι βάλαμε την τζόχα μέσα, την πιέσαμε καλά να πάει κάτω να πιάσει τον πάτο μας. Εκεί καλά. Και το πουγγί μας, γιατί δεν θα σας κάνω μια έκπληξη, δεν θα είναι μόνο πουγγί, θα είναι πολυμορφική η τσάντα μας. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Τι κάνουμε τώρα? Όπως το έχουμε βάλει, απλώς τώρα, εκεί που έχουμε στερεώσει το ρελάκι μας, πάμε λοιπόν τώρα, ακρούλα, γύρω, βάλαμε καρφιτσούλες, βλέπετε, νάτες οι καρφιτσούλες, το βλέπετε, καρφιτσούλες γύρω, και τώρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το ράψουμε γύρω, εδώ. Λοιπόν, αλλά πριν το ράψουμε, θα σας πω ένα μυστικό. Λοιπόν, το μυστικό ποιο είναι? Κανονικά θα έπρεπε να βάλουμε αυτό εδώ, εκεί, και να βάλουμε εδώ στο τέλος, να ράψουμε τα κρικάκια από εδώ και από εκεί στο φερμουάρ, που θα πιάνει ο ημάντας το ταχυδρομικός, έτσι, για να την κάνουμε, είπαμε, πουγγί. Αλλά τι σκέφτηκα εγώ μετά? Και γιατί να την έχουμε μόνο πουγγί και να μην την έχουμε και backpack αυτή την τσάντα, που μπορεί πανεύκολα πλέον να γίνει. Δηλαδή, αντί να βάλουμε, θα βάλουμε και αυτά εδώ, αυτό όμως το κομματάκι θα το ράψουμε χωρίς να έχουμε περάσει αυτό. Δηλαδή, θα ράψουμε αυτό από εδώ, θα ράψουμε αυτό από εκεί, το κομματάκι, το βλέπετε, ώστε να μπορούμε να περάσουμε μέσα τα κρικάκια για να τη χρησιμοποιήσουμε σαν μπουγγί. Αλλά, τι άλλο θα κάνουμε? Θα πάμε και εδώ, στη μία πλευρά χωρίς να φαίνεται καθόλου, και θα περάσουμε την ώρα που θα το ράβουμε, θα περάσουμε μέσα και αυτό το κομματάκι εδώ, το οποίο δεν θα φαίνεται καθόλου. Όταν θα τη χρησιμοποιούμε σαν μπουγγί, αυτό το κομματάκι δεν θα φαίνεται καθόλου. Θα το έχουμε ράψει εδώ. Και τι θα γίνεται στο τέλος? Εάν δεν θέλουμε να τη χρησιμοποιήσουμε μια μέρα σαν μπουγγί και θέλουμε να τη χρησιμοποιήσουμε σαν backpack, θα παίρνουμε τα λουριά της backpack. Αυτό είναι ανοιγόμενο. Θα το περνάμε μέσα από εδώ και αυτομάτως θα γίνεται το πουγγί μας backpack. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Δεν είναι φανταστική ιδέα? Δηλαδή, ή θα τη χρησιμοποιούμε έτσι, περνώντας τα κρικάκια μας μέσα στα πλαϊνά που θα έχουμε ράψει, εδώ, οπότε θα γίνεται αυτομάτως πουγγί, ή αν θέλουμε θα περνάμε τον κρίκο από τα χερούλια, από αυτά, εδώ, και θα γίνεται backpack. Λοιπόν, για να μην σας μπερδεύω και σας τα λέω πολλά και μπερδευόσαστε, πάμε να τα κάνουμε
μαζί. Στερεώσαμε ένα εδώ, ένα κέντρο και ένα από εδώ με μια καρφιτσούλα. Έτσι, εκεί. Και ξεκινάμε τώρα να ράβουμε. Στα σημεία που είναι χοντρό, θα ράβουμε μία μπρος, μία πίσω, γιατί έτσι κι αλλιώς τη γούνα μας δεν φαίνεται πολύ καλά. Ράψιμο πολύ καλό, το βλέπετε? Πάρα πολύ καλό ράψιμο. Τη βγάλουμε αυτή, δεν χρειάζεται τώρα. Πάμε παραπέρα. Εκεί. Πολύ πολύ καλό. Ράβεται πολύ εύκολα η τσόχα. Μην ανησυχείτε, δεν θα κουραστείτε καθόλου. Περνάει αμέσως η κλωστή. Την έχω βάλει και διπλή, έτσι. Ωραία. Στερεώσαμε πολύ καλά το πρώτο μας κομμάτι. Εκεί που θα περνάει δηλαδή το κρικάκι για το πουγγί. Ωραία. Τώρα, για πιο ευκολία, νομίζω ότι είναι να την πηγαίνετε μέσα έξω. Τώρα, εάν βολεύεστε εσείς να το κάνετε έτσι, δεν με πειράζει καθόλου. Καταλάβατε, δηλαδή είτε έτσι θα το ράψετε, έτσι, πιάνοντάς το καλά, εκεί, ή μέσα έξω, όπως σας βολεύει. Και έτσι είναι πολύ εύκολο και ράβεται πολύ ωραία η τσόχα, δεν έχει δυσκολία. Λοιπόν, όταν θα φτάσετε όμως εδώ, θα μου το πάτε πάλι μέσα έξω, έτσι. Δεν θα το ράψετε έτσι, για να είμαστε σίγουροι ότι θα είναι πάρα πολύ καλά στερεωμένο. Εκεί. Βλέπετε, καλά καλά. Νομίζω ότι θα γίνει υπέροχο και δεν είναι δύσκολο γιατί είναι βήμα-βήμα. Νομίζω δηλαδή ότι το κάναμε πολύ αναλυτικά και δεν θα ταλαιπωρηθείτε καθόλου να τη φτιάξετε. Δηλαδή αν ακολουθήσετε κατά γράμμα τα βηματάκια μας, δεν θα έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα. Δεν είναι δύσκολη, έχει λίγο ραψιματάκι, αλλά εντάξει. Όταν θέλουμε να φτιάξουμε μια χειροποίητη τσάντα, μόνοι μας ξέρουμε ότι θα έχουμε και το ράψιμο. Έτσι δεν το γλιτώνουμε αυτό. Εκεί. Λοιπόν, θέλω να φτάσω εδώ για να σας δείξω ότι όταν θα συναντήσουμε και το άλλο από εδώ, δεν θα το ράβουμε πλέον έτσι, αλλά θα το ράβουμε μέσα έξω. Τραβάω και λίγο τη γουνίτσα μας. Εκεί, φτάνουμε τώρα. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ τώρα, βγάζουμε την καρφιτσούλα μας, εδώ πάμε τώρα μέσα έξω, για να τη ράψουμε πολύ πολύ καλά. Έτσι κι αλλιώς είναι μες στη γούνα. Βλέπετε. Εκεί. Και εδώ στο τέλος, καλά. Εκεί. Και μετά συνεχίζουμε κανονικά, όπως κάναμε και προηγουμένως. Το πάνω μέρος θα ράβουμε, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου το αυτό γύρω-γύρω και ανοίγω να τη δούμε σχεδόν έτοιμη. Δηλαδή να βάλουμε τα χερούλια της μετά, έτσι. Λοιπόν, τη ράψαμε γύρω-γύρω, να τη, πολύ καλά. Εδώ βάλαμε 2 αυτάκια, να τα, και ένα αυτάκι πίσω. Τώρα πάμε να τη δούμε με τους 2 τρόπους, έτσι. Ο ένας τρόπος είναι να βάλουμε αυτό σαν backpack πίσω, εκεί. Να πάμε τα 2 λουράκια εδώ και να βάλουμε 2 κρικάκια ανοιγόμενα στο κάτω της μέρος. Γιατί χωρίς τα γυαλιά τζοριζόμαστε.
Λοιπόν, ένα εδώ, καλά όμως να πιάσει. Και ένα εδώ. Το είδαμε, εντάξει. Να βγει καλά όσο μπορώ πιο μέσα, εκεί. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Βάζουμε αυτό εδώ. Και αυτό εδώ. Και το σακίδιό μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, να το βάλω λίγο πίσω μου να το δείτε. Λοιπόν, πάμε να το βάλω και μετά να βγάλουμε αυτά, να βάλουμε τα άλλα. Λοιπόν, είναι αυτό. Πώς σας φαίνεται? Δεν είναι πολύ ωραίο? Ιδιαίτερο, πολύ ιδιαίτερο. Λοιπόν, το είδαμε έτσι. Πάμε να το δούμε κι αλλιώς. Λοιπόν, βγάζουμε αυτό από εδώ. Να δούμε πάλι, γιατί εγώ δεν βλέπω κιόλας, εντάξει. Παιδάκια μου, θα βάλω τα γυαλιά, δεν γίνεται. Γιατί δεν βλέπω από πού το βγάζω. Εδώ το βγάζω. Ωραία. Το βγάλαμε. Και από εδώ, αν θέλουμε, βγάζουμε και τα κρικάκια και δεν ενοχλούν. Δεν ενοχλούν τα κρικάκια. Να βγάλουμε και τα γυαλιά. Λοιπόν, δεν ενοχλούν τα κρικάκια. Ωραία. Τα αφήνουμε αυτό στην άκρη. Και πάμε εδώ. Περνάμε τα κρικάκια μας μέσα εδώ. Φτάσαμε τα κρικάκια μας. Πάμε μετά εδώ. Τα περνάμε. Και πάμε και από την άλλη. Να περάσουμε και το άλλο μας κρικάκι. Και τώρα θα την κάνουμε πουγγί. Νάτι. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε και πουγγί. Νάτι. Δεν είναι υπέροχη? Αυτή τη ξεκίνησα για πουγγί. Να σας πω αλήθεια. Και κάποια στιγμή μου λέει ο Παναγιώτης, είναι πολύ ωραία και για backpack, μου λέει αυτό το πουγγί. Το δούλεψα στο κεφάλι μου και λέω με τι τρόπο θα μπορούσαμε να τη χρησιμοποιήσουμε και σαν backpack. Λοιπόν, και σκέφτηκα ότι αν της βάζουμε αυτό το μικρό τσοχάκι εδώ, το οποίο δεν φαίνεται καν αυτό, μπορεί πανεύκολα να γίνει και backpack. Γιατί λοιπόν να μην τη χρησιμοποιούμε με δύο διαφορετικούς τρόπους, ανάλογα με την ώρα που θα τη χρησιμοποιήσουμε, έτσι, και πού θα πάμε. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Εγώ πραγματικά το ευχαριστήθηκα, το διασκέδασα πάρα πολύ. Ήταν μία έμπνευση η οποία ξεκίνησε από αλλού, γιατί θα σας δείξω στο επόμενο βίντεο ένα πάρα πολύ ωραίο πόντζο με γούνα στο γιακά. Από εκεί λοιπόν ορμόμενοι και από μία τσάντα που είχαμε κάνει με μαύρο τελείωμα πάνω πλεκτή μιας πελάτισσας, λέω μα γιατί να μην κάνουμε και κάτι περίεργο με γούνα. Λοιπόν, το περίεργο με γούνα είναι αυτό. Λοιπόν, πιστεύω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Το έχετε μάθει πια. Λοιπόν, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε και το κουδουνάκι. Θα μπείτε και στο site μας, γιατί θα υπάρχουν όλα τα υλικά της τσάντας, αλλά και το kit. Εάν θέλετε να την κάνετε μόνο πουγγί, μόνο backpack ή και τα δύο. Γιατί είναι άλλη χρέωση αν έρθει και αυτό μαζί, έτσι. Λοιπόν, θα υπάρχουν επιλογές. Αν θέλετε και τα δύο, αν θέλετε backpack ή αν θέλετε πουγγί. Έτσι. Τα υπόλοιπα υλικά βέβαια είναι κοινά. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.